Ξεκινήσαμε αυτή την εξόρμηση χωρίς ιδιαίτερο σχέδιο. Δεν ήταν μια οργανωμένη ανάβαση, δεν είχαμε ορειβατικό εξοπλισμό. Ήταν απλά μια βόλτα στο βουνό. Στην αρχή ο δρόμος φαινόταν εύκολος, ένα απλό μονοπάτι. Τίποτα που να προμηνεύει κάτι δύσκολο. Αλλά όσο προχωρούσαμε, η περιέργεια άρχισε να μεγαλώνει. Πώς θα είναι η θέα από την κορυφή, πόσο διαφορετικά μπορεί να φαίνεται ο ορίζοντας από εκεί πάνω. Είχαμε βέβαια μερικές ώρες μπροστά μας πριν πέσει ο ήλιος, αρκετές έτσι ώστε να δοκιμάσουμε και να συνεχίσουμε. Στη διαδρομή υπήρχαν πολλά ανοίγματα με μικρά φυσικά μπαλκόνια με θέα. Φυσικά σε καλούσαν να βγεις εκτός μονοπατιού για να τα απολαύσεις. Και κάθε φορά που βλέπαμε ένα τέτοιο άνοιγμα, δεν το σκεφτόμασταν δεύτερη φορά. Πηγαίναμε απευθείας να το εξερευνήσουμε, να δούμε και τη θέα από αυτό το υψόμετρο, πριν συνεχίσουμε για την κορυφή. Το τοπίο άλλαζε σταδιακά όσο ανεβαίναμε, ησυχία, καθαρός αέρας και μια αίσθηση ελευθερίας που δύσκολα περιγράφεται. Καθώς συνεχίσαμε την πεζοπορία μας, όλο και περισσότερα ανοίγματα βρισκόντουσαν στο μονοπάτι μας, που αυτό μας έκανε να χάσουμε βέβαια λίγο χρόνο, αλλά να ανακαλύψουμε νέα μέρη, κάποια πιο προσβάσιμα, κάποια και όχι, με τη μόνη ανταμοιβή μια όμορφη θέα. Σίγουρα δεν καταφέραμε να ανέβουμε σε όλα τα βράχια που θέλαμε, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν είχαμε φτάσει ακόμα την κορυφή. Οπότε συνεχίσαμε την πεζοπορία μας για κάποιες ώρες ακόμα. Στη διαδρομή απολαύσαμε όλο το πυκνό δάσος. Εκεί που η παρουσία της φύσης είναι πιο έντονη από την παρουσία του ανθρώπου και είμαστε απλά παρατηρητές. Έφτασε η ώρα που ανεβαίνουμε τα τελευταία βράχια για να αντικρίσουμε την καλύτερη θέα που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Τη θέα από την κορυφή. Αλλά η κορυφή δεν ήταν ο τελικός στόχος. Ήταν μόνο το πρώτο κομμάτι της ημέρας, γιατί ο εξοπλισμός για την αστροφωτογραφία βρισκόταν πιο χαμηλά. Και έτσι ξεκινήσαμε την επιστροφή. Και όταν έπεσε το βράδυ, όλα άλλαξαν. Το ίδιο τοπίο έμοιαζε διαφορετικό. Οι σκιές έγιναν πιο έντονες, η ήχη της φύσης πιο καθαρή. Κάθε κίνηση είχε μεγαλύτερη σημασία. Για λίγα λεπτά πάντα υπάρχει αυτή η περίεργη μετάβαση από το φως στο σκοτάδι, μέχρι να στηθεί ο εξοπλισμός και να βρίσκεται ο ρυθμός.
Και μετά σβήνεις τους φακούς και κοιτάς πάνω. Και εκείνη τη στιγμή όλα αλλάζουν. Και κάποια στιγμή, όπως συμβαίνει συχνά στο βουνό, ο καιρός αποφασίζει να μας δείξει ότι δεν ελέγχουμε τα πάντα. Τα σύννεφα αρχίζουν να εμφανίζονται, οπότε αυτή είναι η ένδειξή μας να μαζέψουμε τον εξοπλισμό. Το μάζεμα τη νύχτα έχει κάτι ιδιαίτερο, κάτι σχεδόν τελετουργικό. Αποσυνδέεις καλώδια, κλείνεις την κάμερα, μαζεύεις το τρίποδο, ρίχνεις μια τελευταία ματιά στον ουρανό και ξεκινάς. Η επιστροφή είναι ίσως το πιο περίεργο κομμάτι της αστροφωτογραφίας. Μέσα στο αυτοκίνητο, μετά από ώρες στη φύση, το μυαλό αρχίζει να δουλεύει. Έχω λήψεις, ήταν σωστό το focus, έχω αρκετές ώρες δεδομένων. Αυτή η αβεβαιότητα είναι πάντα εκεί, μέχρι να ανοίξεις τα αρχεία στον υπολογιστή. Ο δρόμος της επιστροφής είναι σκοτεινός, άγριος χωρίς φώτα. Εκτός από αυτό τον κύριο μεταγρωτικό που μας χάλασε και προηγουμένως κάποιες λήψεις. Αν το βλέπει αυτό, τον συγχωρούμε. Σιγά σιγά φεύγουμε από αυτό το τοπίο και ξεκινάνε να εμφανίζονται οι επαρχιακοί δρόμοι, τα πρώτα φώτα, η επιστροφή στην κανονικότητα. Και μετά από αρκετές ώρες έρχεται η στιγμή της αλήθειας. Οι λήψεις ανοίγουν, το stacking ξεκινά. Και βλέπεις αν όλο αυτό, πεζοπορία, κορυφή, η νύχτα, το κρύο, η αναμονή, αν όλα αυτά άξιζαν. Οπότε πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα.